Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, η γυναικεία επιθυμία παραμένει ένα από τα πιο παρεξηγημένα και παρερμηνευμένα θέματα. Κάθε άντρας που επιθυμεί να κατανοήσει βαθύτερα τη γυναίκα που έχει δίπλα του, οφείλει να μάθει αυτές τις 7 σκληρές, αλλά αληθινές πραγματικότητες. Δεν είναι ρομαντικές, δεν είναι εύκολες. Είναι όμως απαραίτητες. Πρώτον, η γυναικεία επιθυμία δεν ανάβει με έναν διακόπτη. Δεν είναι στιγμιαία ούτε αυτόματη. Χρειάζεται χρόνο, ατμόσφαιρα και ασφάλεια. Οι γυναίκες χρειάζονται ένα ψυχολογικό περιβάλλον εμπιστοσύνης για να αφεθούν. Δεύτερον, οι γυναίκες δεν διεγείρονται οπτικά με τον ίδιο τρόπο όπως οι άντρες. Η διέγερση είναι περισσότερο εγκεφαλική, περισσότερο συναισθηματική και πολυεπίπεδη. Αν ένας άντρας δεν το κατανοήσει αυτό, θα χάνει πάντα το παιχνίδι της σύνδεσης. Η τρίτη αλήθεια είναι ότι η επιθυμία δεν έχει σχέση πάντα με την αγάπη. Μια γυναίκα μπορεί να σε αγαπά αλλά να μη σε επιθυμεί, και το αντίστροφο. Η επιθυμία βασίζεται στη φαντασία, στην ανεξαρτησία, στην ένταση. Αν η καθημερινότητα σκοτώσει τη φλόγα, τότε ούτε η αγάπη μπορεί να τη σώσει. Τέταρτον, πολλές γυναίκες έμαθαν να καταπιέζουν την επιθυμία τους. Από μικρές, η κοινωνία τους έμαθε ότι η σεξουαλικότητα είναι ντροπή, ότι καλά κορίτσια δεν θέλουν. Αυτό το μήνυμα μένει χαραγμένο βαθιά και ένας άντρας που το αγνοεί, θα δει μια γυναίκα που δεν θέλει, ενώ στην πραγματικότητα απλώς φοβάται να αφεθεί. Πέμπτη σκληρή αλήθεια. Οι γυναίκες θέλουν να νιώθουν ποθητές, όχι δεδομένες. Η ρουτίνα, η αδιαφορία, ο αυτόματος πιλότος σκοτώνουν την επιθυμία. Μια γυναίκα θέλει να νιώθει ότι την επιλέγεις ξανά και ξανά. Όχι επειδή πρέπει, αλλά επειδή την βλέπεις. Έκτον, η επιθυμία για μια γυναίκα συνδέεται με την ταυτότητά της. Αν νιώσει πως δεν είναι ελεύθερη να εκφραστεί, να κινηθεί, να αναπνεύσει, τότε η επιθυμία σβήνει. Και τέλος, έβδομη και πιο βάναυση αλήθεια. Καμιά γυναίκα δεν χρωστάει την επιθυμία της σε κανέναν. Ούτε στον σύντροφό της, ούτε στον άντρα που της φέρθηκε καλά. Η επιθυμία δεν ανταλλάσσεται με καλή συμπεριφορά. Δεν αγοράζεται. Κερδίζεται. Αν πραγματικά θες να κατανοήσεις τη γυναικεία επιθυμία, ξέχασε αυτά που σου έμαθαν. Ξεκίνα να ακούς. Να παρατηρείς. Να δημιουργείς χώρο. Γιατί στο τέλος της ημέρας, δεν υπάρχει τίποτα πιο δυνατό, πιο έντονο και πιο μαγευτικό από μια γυναίκα που επιθυμεί με όλη της την ύπαρξη.